Παραλληλόγραμμο λέγεται ένα τετράπλευρο α, β, γ, δ που έχει τις απέναντί του πλευρές παράλληλες. Για να βρω το ύψος χρησιμοποιώ γνώμονα και φέρνω μια κάθετη ευθεία από την κορυφή του σχήματος στην απέναντι βάση. Για να δημιουργήσουμε το ύψος του παραλληλογράμμου, τοποθετούμε το γνώμονα κατά αυτόν τον τρόπο με τη μία πλευρά στη βάση και φέρνουμε κάθετο τμήμα που ενώνει τη βάση της πλευράς στα σημεία της απέναντι πλευράς. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία με τις άλλες πλευρές, επεκτείνοντας όπου είναι απαραίτητο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.